Καλώς ορίσατε. Καλώς σας βρήκαμε. Πώς ήταν η πτήση? Πολύ ωραία. Περάστε, παιδιά. Όλα καλά? Κοιμηθήκατε? Βρισκόμαστε σε μια ιδηλιακή τοποθεσία της Αττικής, το δασκαλείο Κερατέας. Δεν έχετε να φοβηθείτε τίποτα. Οι διαδρομές που θα αναρριχηθείτε είναι ακριβώς πίσω αριστερά σας. Πάμε λοιπόν. Καλή επιτυχία. Θα φύγω κάτω! Έτοιμοι για την αποστολή? Μάχημοι. Ιδού η Ρόδος, ιδού και το πείδημα. Είναι αυξημένη η αναρχητική δυσκολία, αγγίζει τον 6ο βαθμό αναρχητικό της κλίμακας UEA. Έχετε 20 λεπτά να φτάσετε τη σημαία και να τη φέρετε κάτω. Καλή επιτυχία. Πάμε. Φίλε, περίμενε το σκηνή, είσαι τολμός. Περίμενε. Έλα δύναμη. Ωραία φίλε. Ωραία φίλε. Το έχεις? Έλα. Περίμενε. Έλα ρε κριτικέ, μπράβο Αλέξ. Έλα Λέκο. Δώσ' του. Θα πάρω το χέρι μου από εδώ και θα το βάλεις εκεί. Έλα φίλε, θέλει σιγά. Τι σιγά, τα έχω παίξει ήδη. Έλα, πάμε ρε. Δώσε. Σκύλιαζε. Τα παιδιά. Περίμενε, ηρέμησε. Περίμενε. Για να πρέπει να ανεβείς λίγο. Σιγά, Γιάννο. Μπράβο, άλλαξε τη δρόμη. Μπράβο, ηρέμησε. Από τα γατζάκια. Βαστείς. Το πόδι μου το αριστερό. Δεν πάει παιδιά, όλα δεν πάει. Πέφτω Γιάννη, δεν μπορώ. Πέφτω. Δεν πάει, πολύ άλλο πάει. Δεν έχει στήχτης. Δεν πας από πάει. Πας ακριβώς από κάτω από μένα τώρα. Αφού βλέπεις ότι από εκεί δεν ανεβαίνει. Δεν έχει μρεπέ να πατήσω, δεν το φορείς πως δεν έχει να πατήσω. Εδώ. Πού θα πατήσω? Έλα. Θα σε κρατήσω από κάτω, για να μην φύγουμε μαζί και οι δυο, καταλαβαίνεις. Ανέβα τώρα, πρέπει να βάλεις δύναμη τώρα. Άσε πιες το γάντζο μόνο. Άσε το πόδι σου να βάλει κόντρα. Να πάρεις δύναμη από το πόδι σου, έτσι μπράβο. Μην το βγάζεις ακόμα. Όπου δεν αντέχω. Μπορείς? Δεν νιώθω, Χριστό, δεν νιώθω τα χέρια μου αυτή τη στιγμή. Έχετε 10 λεπτά. Μπράβο παιδιά, έτσι μπορείτε. Πάμε. Πρέπει να πηδήξεις λίγο, δεν πάει. Έλα. Εκεί. Πάμε. Έλα ρε κριτικέ. Έλα μωρέ άρρωστα. 20 πόντους θέλω, δώσ' τους μου. Περίμενε. Έλα Να πατήσω καλά. Έλα. Μπράβο ρε. Πιάστη μ' ρε. Μπράβο ρε. Έλα ρε. Έλα ρε, πάω Rangers. Να κολλασίτζι. Την αποστολή. Μπράβο. Μπράβο μωρέ άρρωστα. Να φτάσετε τη σημαία. Πάμε. Βέβαια. Σιγά. Έχουμε χρόνο. Αχ, μανούλα. Πεθαίνω. Πάμε, μην φοβάσαι. Έτσι, βουλιάσαι τις κουρλαβές. Βάστα λίγο δύναμη εκεί και σπρώξε. Σπρώξε με το πόδι σου. Τις κουρλαβές έπρεπε να πάρεις από κάτω. Μπράβο. Έτσι. Πάτησε καλά. Γιώργο, ανέβα λίγο να τις δώσεις κι εσύ. Πάμε. Έτσι, μπράβο, κάτω. Δεν έχει μπει, πρόσεξε το. Έτσι. Μπράβο. Δεν μπορεί το να φύγει. Νικολέτα, κοίτα με λίγο. Τι μου είσαι τώρα, κράτα το αριστερό και άσε το δεξί. Το δεξί. Το δεξί το πόδι. Το χέρι. Πού να το πάω? Στο γάτζο. Στο ροζ σκηνή στο γάτζο. Έτσι να πιάστουνε. Με φύγα. Ανέβασε το. Μπράβο, ανέβασε το. Ίσια Μπράβο, έτσι. ανέβασε και το άλλο τώρα λίγο. Μην σηκώθεις περίπου. Πιάστηκες. Γιώργο, ανέβα. Βάλτε τα δυο σου χέρια στον κρικό. Σε τα δυο χέρια μα μπορείς. Τώρα πατιάς τις κουρλαβές. Πάμε. Μπράβο. Δεν γίνεται. Κρατήσου, Αχ, μου βιάστηκε το χέρι. κρατήσου. Α, καλύτερα να μείνω μια εβδομάδα νηστική παρά αυτό το πράγμα.
Ναι ρε Γιωργάρα, δώσε. Πιάσ' του το κότσινο. Δώσ' του. Δώσ' του. Αχ, τα χεράκια Δεν μου. πειράζει, δώσ' του. Δώσ' του ρε Γιώργη. Δώσ' του Νικολέτα, μπράβο κοπέλα μου. Δώσ' του. Γίνεται. Και μετά πιάσ' το κότσινο που είναι στα πόδια του Γιώργη. Δεν μπορώ. Έλα λίγο, πάσε! Νικολέτα, τόση, στηρίζει πολύ ο Γιώργης. Βοήθησέ τον όμως. Δώσ' του, έτσι, μπράβο. Μην τραβάς το αριστερό σου χέρι κύριε Κοτσινέ. Έτσι, δώσ' του, μπράβο. Έλα, κορίτσι, έλα. Δώσ' του, δικιά σας είναι. 9 λεπτά. Έχουμε χρόνο, έχουμε, μην Μη μας αγχώνεσαι. ξαναλέτε πόσα λεπτά έχουμε. Μην Αμά αγχώνεσαι. δηλαδή. 2, 3, πάμε. Δώσ' του, Νικολέτα, Πάνω δώσ' τα του. χέρια μου. Δώσ' του. Δώσ' του. Δώσ' του. Μπορείς, σαν και ο ψάριος μπορείς. Μη μου πέφτεις, θα πέσω. Μην κρυμιέσαι. Θα πέσω. Σαν και ο ψάριος το Όλα τα κάνεις. χεράκια μου. Δεν πειράζει, θα ξεπονέσουν τα Έλα ρε, 2 χέρια. μέτρα είναι ρε. Δώσ' του, δώσ' του. Έτσι, μπράβο, μη κο***εις ρε. Μη κο***εις ρε. Μπράβο. Νικολέτα, βάλε τους όλους στο δρόμο. Ένα μέτρο είναι μρε, ένα μέτρο και την πήρετε. Δεν μπορώ αυτό το πράγμα να τον περάσω. Δώσ' του, Πάμε κοπέλα λίγο. μου. Γιώργο, μπορείς να την τραβήξεις. Όσο μπορώ να καμένα τα χέρια μου. Νικολέτα, προσπάθησε να βαστίξεις λίγο το βάρος σου εσύ να σε τραβήξει λίγο ο Γιώργος. Τον κρίκο πιάσε. Μπράβο, Πιάσε, πιάσε Νικολέτα. Μπράβο, τον κρίκο πιάσε Νικολέτα, το κότσινο, μπράβο. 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 Μπράβο ρε. Εύα, έλα. Έτσι, και πιάσε τον άλλο κρίκο, τον άλλο. Μπράβο ρε. Δώσ' του. Ναι, ναι, πιάστε την... Ναι, δικιά σας είναι. Έλα, μωρέ, αρέστη. Μπράβο. Μπράβο. Κατά έκανα εγώ αυτά. Δεν το περίμενα ποτέ. Εδώ δεν είναι Big Brother, δεν είναι επικίνδυνες αποστολές. Σου λέω εγώ τι είναι. Να σου δώσω φυλάκι, παιδί μου, κοπελάρα. Έλα Γιωργάκη μου, Γιωργάκη μου. Άσε με τη δώσω φυλάκι. Έλα Γιωργάκη. Κι εγώ. Έτσι, ωραία. Θες και εσύ φυλάκι. Πάμε. Απίστευτο μάγκες, Ωραία ήταν. Δηλαδή αυτό το πράγμα, ρε παιδί μου, δεν πίστευα ότι θα μπορεί η ζωή να του κάνω αυτό το πράγμα. Δηλαδή, ένιωσα ότι έχω τρομερές αντοχές. Δεν πίστευα ότι μπορούσα να το κάνω. Εγώ δεν μπορούσα, δεν είχα Μια χαρά σου κοπέλα μου, είσαι σούπερ ήσουν. Αφού είσαι δεν μπορούσα να καταλάβω. Ποιος? Πού έβρεις κι εσύ? Εσύ με βοήθησες. Εντάξει, αλλά και εσύ μου βοήθησες, έδωσες όσο μπορούσες. Τίποτα, μπράβο. Είναι ομαδικό, μαζί το πήραμε. Είναι ομαδικό, δεν υπάρχει, είμαστε 50-50. Πήραμε και τις δύο, είμαστε οκ, κομπλέ. Ναι ρε παιδιά. Μπράβο ρε παιδιά. Μπράβο. Μπράβο, Μπράβο, μαδά. Μπράβο. έτσι. Έτσι. 1, 2, 3. Έτσι ολόκληρο εσύ. Πάμε.